Αντίδραση. Βασικά είναι σαν αντίδραση. Λες ναι ρε, είμαι εδώ, θέλω να αντισταθώ σε σένα, στον νόμο σου. Δεν υπάρχει δικό μου και δικό σου. Είναι κάτι γενικά, μπορεί να χάσει παντού γκράφιτι. Δεν υπάρχει κάτι που να σου λέει όχι εδώ θα κάνεις και θα κάνεις. Είναι τέχνη, ας πούμε τέχνη. Αλλά είναι πολύ μαγιά. Είναι σαν στίγμα ζωής πάλι. Δηλαδή σαν αντίδραση. Κυριότερα αντίδραση. Αλλά είναι και αυτό που λένε ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν να πας σε κάποια άλλη πόλη, να δεις γύρω-γύρω πόσα γκράφιτι Java Spa για παράδειγμα και λες ένα δικός μου άνθρωπος είναι πιο ασφαλές εδώ πέρα, όπως είναι το παλιότερο στην Αμερική. Αυτό με το συναίσθημα ισχύει σε σένα ότι αν πας σε μια ξένη περιοχή, μια πόλη που πας πρώτη φορά στη ζωή σου και δεις μια υπογραφή ενός γνωστού σου, αλλάζει συναισθηματικά διάθεση? Ναι, γυρά. Δηλαδή νιώθω ότι είμαι ασφαλές, είναι κάποιο φιλικό σημείο. Χειρότερα παράνομο. Γιατί το γκράφιτι δεν μπορεί να χαρακτηριστεί σαν εξ ολοκλήρου τέχνη. Ξεκίνησε παράνομο και θα τελειώσει παράνομο. Όλοι ξεκινάνε σχεδόν χάλια και μπορεί να γίνουν μέχρι πιο γαμάτι. Αλλά το θέμα δεν είναι να γίνει διάσημος μες στην πόλη. Α, εγώ είμαι ο τάδε, είμαι καλύτερος από σένα και βλακίες. Θέλουμε να περάσουν όλοι το ένα κάποιο μήνυμα. Σαν την πληροφόρηση του γκράφιτι. Διαφωνώ πέρα ως πέρα. Το γκράφιτι είναι μαγιά, είναι αλητία. Δηλαδή θα το κάνει, θα το κρατήσει για σένα προσωπικά. Θέλει να μπει σε καμβά για να το πουλήσει, δεν θα ξέρει τίποτα. Γενικά ο δρόμος είναι σαν. Γενικά ο δρόμος της κοινωνίας είναι σαν μουσείο, ελεύθερο μουσείο. Δηλαδή μπορείς να περάσεις σε κάθε τοίχο, να το δεις όσα γκράφιτι θες και δεν πληρώσεις τίποτα. Αν να πας σε κάποιο κανονικό μουσείο. Γιατί μέσα από το γκράφιτι μπορείς να προβάλλεις ένα μήνυμα, έτσι ώστε τα media να μην το προβάλλουν το μήνυμα αυτό. Παράδειγμα, 3 εργάτες σκοτώθηκαν. Τα media δεν είπαν τίποτα γι' αυτό. Αλλά σε ένα γκράφιτι μπορείς να γράψεις ό,τι θέλεις, χωρίς να σου πει κανένας, όχι μην γράψεις αυτό, δεν κάνει αυτό, αυτό είναι πολύ επαναστατικό, θα ξυνήσει το μυαλό του αστού και δύο μαλακίες. Γράψεις ό,τι γουστάρεις. Το γραφίδι, ξέρετε τι είναι? Γενικά σας αρέσει αυτό ή όχι? Έτσι και έτσι. Οι πόλεις είναι απάνθρωπες φυλακές. Ειδικά η Μητροπόλης, τεράστια κτίρια, βαμμένη τείχη, είναι ένα μεγάλο ψυχιατρίο. Το γραφίτι είναι ένας τρόπος για να εκφραστείς, που η έκφραση είναι ανάγκη μέσα στον άνθρωπο. Το έχει ανάγκη από τη φύση του άνθρωπος να εκφράζεται. Και μέσα σε έναν κόσμο εξατομίκευσης και φιλοτομαρισμού πρέπει να βρούμε νέους τρόπους διαφυγής, νέους τρόπους επικοινωνίας, νέους κώδικες επικοινωνίας. Το γραφίτι είναι ένας νέος κώδικας επικοινωνίας.